Ομέρο Δύση, μετάφραση Νίκο Κατατζάκη Ιωάννη Κακριδής, ραψοδία Λάμδα. Σαν κατεβήκαμε στη θάλασσα και στο πλεούμενό μα, σύραμε πλώτα το πλεούμενο στο θείο το κύμα μέσα, και στήσαμε κατάρτι και άρμενα στο μελανό καράβι. Τα πρόβατα μετά φορτώσαμε και μπήκαμε και ατοίμα μα, βαριά θλιμμένοι, και τα μάτια μα πλημμύριζαν στο κλάμα. Ξοπίσω από το γαλαζόπλωρο καράβι, πρίμο Αγέρι, σταλμένο από την Οριοπλέξουδη την Ανθρωπολαλούσα Θεά, την Άγρια Κύρκη, σύντροφο καλό μα προ, προβοδούσε. Και ω τάρμενα του πλοίου συντάξαμε, καθόμασταν. Τι εκείνο καλά το κυβερνούσαν ο άνεμο και ο τιμονιέρη μόνο. Και ο, ο, ο λιμερή πελαγοδρόμιζε με τα πανιά γεμάτα. Και ω πήρε ο ήλιο και βασίλεψε, και ισκιώσαν όλοι οι δρόμοι έφτασε πια στο βαθιορέμα του του ωκεανού την άκρα. Τον κυμερίον η χώρα βρίσκεται εκεί πέρα και το κάστρο. Συντυλιγμένα μέσα σύγνεφο και αντάρα. Δεν τους βλέπει ο ήλιος ποτέ ο φωτοπερίχητος με τις λαμπρές του αχτίδες. Μηδέ αν παίρνει τον ανήφορο τον ανήφορο προς τα στερά τα ουράνια. Μηδέ αστρέφει από τα μεσούρανα στις γης ξανά τα μέρη. Μόνο νύχτα φοβερή στους άμυρους θνητούς απλώνει πάντα. Καθίζουμε στον άμμο το άρμενο και ω βγάλαμε μέσα τα πρόβατα... Το δρόμο πήραμε στον ωκεανό από δίπλα, ώσπου στο μέρο πια βρεθήκαμε που είχε αρμηνέψει η Κύρκη. Κι πέρα κράτησαν ο Ευρύλοχο και ο περιπίδης και ο Περιμίδη μπρο μου τα δύο σφαχτά, και εγώ ανασέρνοντα το κοφτερό σπαθί μου, λάκο μια πύχη πήρα και άνοιξα του μάκρου και του φάρδου, και πρόσφερα χωέ στα χείλη του, του πεθαμένου όλου. Πρώτα με λόγαλα του έχισα, κρασί γλυκό κατόπι, νερό στο τέλο και πασπάλιζα κρυθάλευρο από πάνω και δέομουν στον νεκρόν τα ανέψυχα κεφάλια, τάζοντά του, αν στην Ιθάκη πίσω διάγερνα, την πιο τρανή μου στέρφα γελάδα να του φάξω, και έχοντα μαζί περίσχα δώρα. Και ένα κρυάρι τάζω το ξέχωρα στον τυρεσία να σφάξω, μαύρο κατά μαύρο, το πιο όμορφο στα ζωντανά μου μέσα. Τα παρακάλια πιάσαν τέλεψα και, στα, και τα ταξίματά μου στα πλήθη των νεκρών, τα πρόβατα στο λάκο σφάζω απάνω. κι ω έτρεχε το μαύρο Αίμα του, από τα σκότη κάτω βγήκαν ψυχέ νεκρών, αρήφνητε και μαζοχτήκαν γύρα. Νιόπαντρε, άγουροι και γέροντε, χιλιοβασανισμένοι, κόρε γλυκές, όλο παράπονο που σβήσαν στον ανθό του. Και πλήθο άντρε, με χαλκόβαρα κοντάρια χτυπημένοι, που επέσαν σε πολέμου, και άρματα ματόβρεχτα κρατούσαν. Και άλλου αλούθε πήραν και έζοναν το λάκκο με περίσσον άγριο ναχώ. Που εμένα ολόχλωμο με περεχούσε τρόμο. Πρόσταξα τότε του συντρόφου μου να γδάρουν τα σφαγιάρι τα σφαγάρια, που ήταν από τον ανέσπλαχτο χαλκό θανατομένα και να τα κάψουν και παράκληση στου δύο θεού να υψώσουν, στην περσεφώνη την ανήμερη και στον τρανό τον άδει. Κι εγώ καθόμενο ανάσυρα το κοφτερό από τη μέση σπαθή, και των νεκρών δεν άφηναν τα ανέψυχα κεφάλια κοντά στο αίμα, πριν απόκριση μου δώσει ο Τηρεσία. Πρώτη έφτασε η ψυχή του Ελπίνωρα, του συντρόφου μου, Ακόμα δεν ήταν κάτω από την πλατίδρομη τη γη μαθές Τι είχαμε αφήσει το κουφάρι του στις σκύρκη στο παλάτι άκλαυτο και άθαυτο. Μας έσφυγαν μεγάλες έγνοιες άλλε. Και όπως τον είδα το συμπόνεσα, τα κλάματα με πήραν και κράζοντας τον ανεμάρπαστα του συντεχένω λόγια. Στο ανήλιαγο σκοτάδι ελπίνωρα πώς ήρθες, πώς κατέβεις πεζώσει ή πιο πριν από τα άρμενα που με έφερε εδώ πέρα. Σαν είπα τούτα εκείνος βόγγιξε και αυτά μου απολογήθη. Γέτουλα έρτε αρχοντογέννητε, πολύ Θεού βουλή κακιά μου αφάνισε και το κρασί το πλήθιο. Στη σκύρκη στο παλάτι ως πλάγιαζα δεν πέραζα από το νου μου την αψιλή όπου θα ανέβηκα να κατέβω σκάλα. Και από τη σκεπή η γραμμή γκρεμίστηκα και ω βγήκε από τα σφοντήλια κι έσπασε ο σβέρκος μου κατέβηκε στον άδικη ψυχή μου. Μα εξορκίζει σε όσου άφηκε δικού και εδώ δεν είναι, το τέρι σου και τον πατέρα σου που σε έχει αναστημένο και τον τηλέμαχο στο σπίτι σου μοναχογιό που αφήκε. Το ξέρω σαν γυρνά αφήνοντα εδώ τον κάτω κόσμο, στη νέα ξανά το καλοκάματο, καράβι σου θαράξει. Εκεί φτασμένο θέλω ρίγα μου να θυμηθεί και μένα. Άκλαυτο και άθαυτο, αψηφώντα με, μη φύγει και μ' αφήσει. Απαφορμή δικιά μου η μην οργιστούν μαζί σου. Μονάχα, κάψε με. Μετάρματα που ήταν δικά μου, ω ζούσα, και εκεί στο ακρόγελο τη θάλασσα μνημούρια σκόσετέ μου του δύστυχου, που και οι μελούμενε γενιά να μου θυμούνται, και ω τούτα πια τελέψει κάρφωσε και ένα κουπί στο μνήμα. Αυτό που ζώντα είχα και έλαμνα μαζί με του συντρόφου. Είπε κι εγώ γυρνώντα μίλησα και απολογιά του δίνω. Όλα όσα γύρεψε βαριόμερη θα κάμω από άκρη ω άκρη. Τέτοιε κουβέντε συναλλάζουμε, λυπητερέ οι δυο μα στο γέμα δίπλα εγώ καθούμενο με το σπαθί στο χέρι και ο ίσιο πέρα του συντρόφου μου να λέει να μη σωπαίνει. Και ήρθε η ψυχή τη δόλια μάνα μου μπροστά μου, τη Αντίκλεια, τη κόρη του αντριωμένου αυτόλικου, που εγώ την είχα αφήσει να ζει στην άγρια τρία σαμίσεβα και τώρα είχε πεθάνει. Και όπω την είδα μου ήρθαν κλάμαγδα, την πόνηση η καρδιά μου, μα δεν την άφηνα και ασέτρωγε τα σωθικά μου πόνο. Κοντά στο αίμα πριν απόκριση μου δώσω τη ρησία. Να και η ψυχή σε λίγους που έφτασε, χρυσό ραβδί κρατώντα του τη ρεσία, και ευθύ με γνώρισε και αυτά τα λόγια μου είπε. Γε του ερχοντογέννητε, πολύ τεχνοδυσία. Το φω του ήλιου, γιατί τρισάμερε παράτησε για να έρθει να ειδεί στον τόπο αυτό τον άχαρο και του νεκρού. Τραβήξου τώρα από το λάκο και αναμέρισε το κοφτερό σπαθί σου, να πιω από το αίμα τούτο, αψεύτιστη, μετά να δώσω ορμήνια. Είπε και εγώ το ασημοκάρφωτο, θικάρουσα σπαθί μου και αποτραβήχτηκα. ρούφηξε. Το μαύρο αίμα εκείνο, ο μάντης ο άψεγο, μου μίλησε και αυτά τα λόγια μου είπε. Τρανέ Οδυσσέα, στην πολυπόθητη ζητά να στρέψει γη σου. Μα στέκει ένα θεό στο δρόμο σου. Θα ρω δεν γλιτώνει του κοσμοσύστη, που στα φρένα του θυμό για σένα κλείνει. Τι σου έχει μάνιτα που ετύφλωσε στον ακριβό το γιο του. Μα και έτσι, με τα χίλια βάσανα θα φτάνατε, μονάχα να ανακρατούσεις του συντρόφου σου, και ατόσου να κρατιώσουν. Μόλι το πλοίο το καλοκάματο τη θρυνακία αράξη μια μέρα το νησί, ξεφεύγοντας τα γερανιά πελάγι και βρείτε εκεί τα αρνιά τα αλόπαχα να βόσκουν και τα βόδια του ήλιου, που τα πάντα πάνω θεθωρεί και ακούει τα πάντα. Χέρι αυτά αν δε βάλει έχοντα το γυρισμό στο νου σου, μπορείτε με τα χίλια βάσανα να αρθείτε στην Ιθάκη. Μα αν βάλει χέρι, τότε χάθηκες και εσύ και το καράβι και η σύντροφή σου. Αυτή είναι η ορμήνια μου και εσύ να θα φτάσει πίσω δίχως συντρόφου. Αργά, συφοριασμένο, σε άρμενο ξένο, και στο σπίτι σου θα βρει τη ράνια κι άλλα. Άντρε αράθυμου, το τέρι σου το ισόθεο που γυρεύουν και τάζουν περισσά χαρίσματα, το βιό σου τρώνε ωστόσο. Μα εσύ θα γδικιωθεί διαγέρνοντα τι δαδικέ του όλε, και ω του μνηστήρε το παλάτι σου, με κοφτερό σκοτώσει χαλκό, με δόλο ξεπλανώντα του, για κι ανοιχτά το δρόμο πάρε μετά. Κουπί καλάρμοστου στο χέρι σου κρατώντα σε ανθρώπου. Ω να φτάσει θάλασσα που δεν κατέχουν τι είναι. Και ουδέ ποτέ μαλάτι αρτίζουνε τα βαγιτά που τρώνε. Και ουδέ καράβια αλικομάγουλα ποτέ αγναντέψαν. Μήτε κουπιά καλάρμοστα πως φτέρουγε δρομίζουν τα καράβια. Σου λέω και το, στε... και το σημάδι ξάστερα και θα το δει και ατό σου. Σας σε, σα σε ανταμώσει εκεί στη στράτα σου κανένας πεζολάτης και λιχνιστή πει στον ώμο σου που σκουβαλά τον όριο, στο χώμα τούτο το καλάρμουστο να μπήξει λέω κουπί σου και αφού θυσίες προσφέρεις πάγκαλες στο ρήγα ποσειδώνα, κρυάρι και καπρί λατάρικο και τάβρο σφάζοντάς του, γύρισε πίσω στην πατρίδα σου και πρόσφερε θυσίες μεγάλες στους θεούς που αθάνεται τα ουράνια πλάτη ορίζουν σε όλους γραμμή. Και ακόμα ο θάνατος γλυκός γαλήνιος θα έρθει να σε βρει αλάργα από τη θάλασσα. Τα μάτια να σου κλείνει μέσα σε βαθιά καλά γεράματα. Και ολόγερα οι λαοί σου θα ζουν χεράμενοι. Τον άκουσε στον άψευτό μου λόγο. Είπε κι εγώ γυρνώντα μίλησα και από αλογιά του δίνω. Τούτα οι θεοί θα ρω πως τάκλουσαν ατήτου στη ρεσία. Μόνο ένα δώρα δώσε απόκριση και την αλήθεια πες μου. Μπροστά μου την ψυχή της μάνας μου, θωρώ τη πεθαμένη. Κοντά στο αίμα κάθεται άλαλη και δε βαστάει τα μάτια στο γιο τη να στυλώσει αντίκριτου και να του κοβεντιάσει. Θέλω τρανέ να ξέρω αν γίνεται ποιο είμαι να γνωρίσει. Είπα και αυτό γυρνώντα μίλησε και απολογιά μου δίνει. Δεν θα είναι δύσκολο ο λόγο μου και θα τον καταλάβει. Απ' του νεκρού που πήρε ο θάνατο, όποιον αφήνει τώρα το αίμα να ζυγώνει, αψεύτιστο το λόγο του θα ακούσει. Και όποιον δε θε, αυτό γυρίζοντα θα φεύγει πίσω πάλι. Αυτά είπε η ψυχή και κίνησε στον άδει να διαγείρει του τη Ρεσία σαν πια που απόσωσε τη μοίρα στα γραμμένα. Μα εγώ κι πέρα αμετασάλευτος καθόμουν, και ήρθε τότε και ήπια από το μαύρο αίμα η μάνα μου. Με μια σνογάϊ ποιο ήμουν, και μέσα στα κλάσματα ανεμάρπαστα μου συντεχαίνει λόγια. Πώ στάνει ζωντανό στα ανήλιαγα σκοτάδια κάτω γέμου, μου, στου ζωντανού είναι ανυμπόρετο να τα αντικρίζουν τα αυτούτα. Τι ανάμεσό μα, Άγρια ρέματα, τρανά κυλούν ποτάμια και πρώτο ο ωκεανό δεν γίνεται να του διαβεί κανένα πεζό, εξών αν καλοκάματο του βρίσκεται καράβι. Αλήθεια χρόνια, αφού παράδειρε από την τρία μη φτάνει με το άρμενό σου και του συντρόφου και ακόμα στην Ιθάκη δεν έχει έρθει, τη γυναίκα σου στο σπίτι σου δεν είδε, είπε κι εγώ γυρνώντα μίλησα και απολογιά της δίνω. Η ανάγκη μα να με κατέβασε στον κάτω κόσμο τώρα. Χρησμό μα να πάρω από την ψυχή του τη ρεσία του μάντι. Δεν έχω ακόμα την άργη τη αζυγό η χώρα. Μήτε τη γη μα πάτησα, σε ατέλειωτα τυράνια παραδέρνω. Απ' τη στιγμή που πρωτακλούθηξα τον θείο ιό του Ατρέα πέρα στην τρία την καλοφόραδη τους του Τρόε να πολεμήσω. Μόνο έλα τώρα, δώ μου απόκριση και την αλήθεια πε μου. Ποια τάχα μοίρα κάτω σε έριξε φαρμακερού θανάτου. Μήπω αρρώστια ήταν που χρόνισε, μην η άρτιμη δοξεύτρα με απάνωτε σαγίδε σούριξε και πήρε τη ζωή σου. Και πε μου ακόμα για τον κύρι μου και για το γιο που αφήκα. Αυτοί κρατούν το βασιλίκι μου. Για κάποιο από του άλλου το ορίζει τώρα, λογαριάζοντα πια εγώ πω δεν γυρίζω. Ακόμα πε μου για το τέρι μου. Ποια η γνώμη, ποιο ο νους της. Με τον ιό μας τάχα, μένοντα, το βιό μου διαφεντεύει, για άλλου την πήρε όλα ανάμεσα στου πιο τρανού αργίτε. Στα λόγια τούτα μου αποκρίθηκε η σεβαστή μου μάνα. Και βέβαια εκείνη πάντα βρίσκεται στο σπίτι σου κλεισμένη και κάνει υπομονή. Και αγλίκαντε μια-μια να αποδιαβαίνουν θωρεί τι νύχτε και τι μέρε τη, στα δάκρυα βουτυγμένη. Το βασιλίκι σου δεν τ'άρπαξε κανένα. Τα μετόχια τα ορίζει ανέγνιο ο τηλέμαχος και στα τραπέζια παίρνει το μερτικό που πρέπει ο κύβερνο και ο κρυσολόγο να έχει, γιατί όλοι τον καλνούν. Ο κύριος στο χτίμα του ξωμένη η χώρα δεν το βλέπει. Τούληψαν για να έχει να πλαγιάζει πια τα σκεπάσματα, τα λιόφωτα και οι στρώσει και οι φλοκάτε. Σαν χειμωνιάζει, μέσα κλείνεται και πέφτει με του δούλου τη γη, στο τζάκι πλάι, παλιόρουχα φορώντα, και σαν μπαίνει το καλοκαίρι στο φθινόπορο, το καρπερό πλαγιάζει όπου τυχόν βρεθεί στο χτήμα του, στον αμπελιόν του όχτου, στο χώμα κάτω φύλλα πλώνοντα για στρώση, και θλιμμένο κοίταται εκεί, και ο πόνο άμετρο στα φρένα του θεριεύει, που δεν γυρνάς και τα γεράματα βαριά του τυρανούν. Και ατί μου εγώ για τούτο χάθηκα και βρέθηκα στον άδει, δεν ήρθω η δοξαρούσα σπίτι μα, η καλοσυμαδέυτρα να πάρει τη ζωή μου ρίχνοντα με απόνετε αγίτε. Κι ουδέ και αρρώστια με κρεβάτωσε, που το κορβί του ανθρώπου σιγά σιγά το λιώνει ανέσπλαχνα και τη ζωή του παίρνει. Μόνο καημό για σέ και ορμήνια σου και τα καλά σου λόγια που μου είχαν λείψει τη, μελόγλικια τη ζωή μου θανάτωσαν. Σαν είπε τούτα, εγώ στοχάστηκα βαθιά μου στην αγκάλι να πάρω την ψυχή τη μάνα μου, νεκρή που ο μπρο μου εθόρουν. Τρει απάνω μου ποθώντα να τη σφίξω, και τρει φορέ μέσα από τα χέρια μου σαν όνειρο, σαν ίσιο μου πέταξε, και εγώ ω εθέργευε φαρμάκι η πίκρα εντό μου, την έκραξα και μ' ανεπάρμασα τη συντεχέν λόγια. Γιατί δε στέκει τώρα, μάνα μου, που θέλω να σε πιάσω, και με στον άδη που βρεθήκαμε να σφιχταγκαλιαστούμε, να βρούμε στο πικρό το σύθρινο, χαρά χαράκι παρηγοριά. Η Περσεφόνη μήπως έπλασε και είσαι αγερένιος ίσκος και δώσες στέλνει, ακόμα πιότερο να κλαίω και να χτυπιέμαι. Στα λόγια τούτα μου αποκρίθηκε η στεβαστή μου η μάνα. Αλλή παιδί μου πιο τρισάμυρος μέσους ανθρώπους όλους. Η Περσεφόνη δεν σε γέλασε, του γιού του κρόνου η κόρη. Μονάχα τούτη η μοίρα εγράφτηκε του ανθρώπου που πεθαίνει. Τα νεύρα δεν κρατούν τις άρκες του και ουδέ τα κόκαλά του. Μόνο όταν η ζωή τα κόκαλα πια που παρατήσει τα άσπρα, όλα από την άγρια ορμή δαμάζονται τη λαμπαδούσα φλόγα. Και μονάχα η ψυχή σαν όνειρο πετώντα φτερουγίζει, Τώρα στο φω μια ώρα αρχίτερα κοίτα να ανέβει, Όμω για ιδέε και αυτά πιο πριν, στο τέρι σου για να τα λε μια μέρα. Αυτά τα λόγια συναλλάζαμε με ζήγωναν γυναίκε ξεσηκωμένε από τη ρίγισσα την περσεφώνη πλήθο. Το πιο τρανόν ιρών συγκόρμησε κι θυγατέρε όλε. Καθώς το μαύρο αίμα ολόγυρα κοπάδι μαζοχτήκαν, αναρωτιόμουν πώς θα μου μια μια-μιά να τις ρωτήσω. Και τούτη πιο καλή μου εικάστηκε βουλή στο λογισμό μου. Απ' το παχύ μερί το ολόμακρο ξεγύμνωσα σπαθί μου και απ' το μαύρο αίμα όλες μαζί δεν άφηνα να πιούνε. Και, ό, και όπως εκείνες πήραν και έρχονταν η μία στην άλλη πίσω, γραμμή ρωτούσα για τη φύτρα τους και αυτές μου αποκρινόταν. Εκεί είδα εγώ την αρχοντόσογη τυρώ να φτάνει πρώτη. Και έλεγε κόρη τα ψεγάδια σου του Σαλμονέα πως ήταν. Την είχε ο κρυθέας γυναίκα του, του αιώλου ο γιος. Μα πρώτα αυτή έναν ποταμό ερωτεύθηκε, το θείο των Ενιπέα, τον ποταμό που τα ομορφότερα νερά στις γης σκορπίζει. Γι' αυτό συχνά και εκείνη πήγαινε στα πάγκαλα νερά του. Τούτου την όψιο ο της τη γη ο κοσμοσή πήρε και πλάγιασε. Στου βαθιοστρόβιλου του ποταμού το στόμα, μαζί τη, κύμα του περίζωσε καμπουρωτό, γεράνιο το Θεό σκεπάζοντα και τη θνητή γυναίκα. Τη ζώνη εκεί ο Θεό της έλυσε, της παρθενιάς και με ύπνο την περιχύνει. και όσε χάρηκε μαζί της την αγάπη, σφίγγει το χέρι της, της μίλησε και αυτά της λέει τα λόγια. Χάρου, γυναίκα την αγάπη μου! Στο γύρισμα του χρόνου γιους διαλεχτού τα κάμις. Ο έρωτο ποτέ των αθανάτων δεν πάει χαμένο. Μόνο γνιάζου του και μικρα... μικρανάθρεψέ του. Τώρα στο σπίτι τράβα μίλητη και κρύβε το όνομά μου. Ο Ποσειδώνα όμω κάτυχε πω είμαι, ο κοσμοσίστη. Είπε και βούτυξε στη θάλασσα την πολυκυματούσα. Και αυτή καστρώθηκε του γέννησε δύο γιου, τραρούν τριγάδε, που στο μεγάλο δία τη δούλεψη σταθήκαν, τον Πελία και τον Ιλέα. Μέ στην πλατήχωρη Νιολκό, ο Πελίας ζούσε πλούσιο σε πρόβατα, και ο δεύτερο στην Αμμουδάτη πύλο. Του άλλους στον Κριθέα του γέννησε η αρχόντισα γυναίκα, τον αμυθάωνα, τον πολέμαρχο, τον έσονα, το φέρει. Την κόρη του Ασσοπού ξεχώρισα μετά, την Αντιόπη. Στην αγκαλιά του δία πώ πενεύουνταν και του είχε δυο γιους γεννήσει, τον αμφίωνα και τον τρανότο Ζήθο. Πρώτη τη θύβα της εφτάπορτης στο κάστρο ετού τη χτίσαν και ύψουσαν τύχη τι δε δίνονταν κι ας ήταν αντριωμένοι, στη, στη θύβα μέσα την πλατίδρομη χωρίς τυχιά να μένουν. Είδα μετά και του αμφιτρίωνα το τέρι, την αλκμίνη, και στις αγκάλες ως κοιμήθηκε του δία του τρισμεγάλου. Τον άτρομο Ηρακλή του γέννησε με την καρδιά του λιόντα και είδα το κρέοντα το πολέμα, του πολέμαρχου την κόρη, τη μεγάρα, που του αμφιτρίωνα την πατρεύτηκε ο γιος ο ψυχωμένος. Του Ιδίποδα τη μάνα αντίκρισα, την όμορφη επικάστη, Φρικτές δουλειέ που αποδυνάστηκαν ανήξερη, το γιο τη να πάρει για άντρα. Τον πατέρα του σκοτώνοντας εκείνος την πήρε τέρη, μα όσοι αθάνατοι με μια τα ξεσκεπάσαν στον κόσμο όλο, εκείνος έμεινε να τυρανιέται ρίγα στη θύβα. Τι θεόν ανέσπλαχνη βουλή του κυβερνούσε. Και αυτή η σκηνή ψηλά από τι κάμαρε κρεμώντα το δοκάρι του άδει τα σπίτια κάτω εδιάβηκε. Το ανήλιο θυροκράτη, από τον καημό τη, πίσω αφήνοντα η τυράνια δίχω σωμό. Που από τι μάνας του τις ερηνίες τραβούσε. Είδα τη χλώρη την πεντάμορφη. Μίρια, ονειλέα του γάμου δώρα είχε δώσει για τα κάλη τη. Γυναίκα ω να την πάρει. Ήταν του αμφίωνα στερνογέννητη, του γιου του Ιάσου κόρη. Που κάποτε του σμήνιες όριζε, του ορχομενού ρηγάρχη. Και αυτή στην πύλο πια βασίλισσα τρανούσε γιου του Αιγένα. Τον έστωρα, τον περικλείμενο το γάβρο, το χρωμίο. Και ακόμα την πυρό του γέννησε, μια θυγατέρα θάμα που όλοι τρογύρα την εγύρευαν, μα ο σε εκείνον τέρει την έδινε, που του κλού τις φαρδιοκουτελάτες στριφτόκερες γελάδες θάρπαζε, βαριά δουλειά στα αλήθεια. Απ' τη φυλάκη και ένας άψεγος, μονάχα εκείνο μάντης, του το είχε τάξει. Όμως τον έδεσε θεού και εκείνον μοίρα, βαριά και δίχως έλεος άλυσης και του βονού η βουκόλη. Όμως οι μέρες πια διάβηκαν και κύλησαν οι μήνες, και ο χρόνο γύρισε και ήρθε Άνοιξη ξανά στην πλάση. Τότε ο τρανό ύφυκλος λευτέρωσε το μαντολόγο. Ω τούπε τη μοίρα του όλη, κι ήταν θέλημα το Δία να γίνουν τούτα. Και του τυνδάρου τη συγκόρμησα, ξεχώρισα, τη λίδα. Που δύο αντριωμένου γιου του γέννησε τη πυγμαχία τεχνίτη: του, Τον, και τον κάστρο, Πολυδεύκη και τον Κάστορα, Το γάβρο Αλογατάρι, που ζωντανού η γη Πολύκαρπη του κρύβει τώρα εντό γιατί και μέσα στη γη τους έδωκε του κρόνου ο γιος τη χάρη μια μέρα ζωντανή να βρίσκονται μαζί νεκρή την άλλη στον κάτω κόσμο και όσα θάνατος ο, ο, κόσμος τους δοξάζει. Μετά την υφημέδια αντίκρισα το τέρι του αλοέα ο Ποσειδώνας μου λέει χάρη και τον έρωτα μαζί της και γέννησε δύο, δύο, διους, δύο γιους, δύο που στάθηκαν λιγόχρονοι στον κόσμο, τον εφιάλτη τον περίλαμπρο και τον ισόθεο ότο. Άλλος δεν είδε πιο αψιλόκορμους η γης η πολυθρόφα, μη και πιο όμορφους, ο ορίωνας τους ξεπερνούσε μόνο. Στα εννιά τους μόλις χρόνια εννιά πύχοι στο φάρδο είχαν γίνει, και ήταν ουργές εννιά το μάκρους τους. Μαζί κινήσαν τότε και τους αθάνατους φοβέριζαν στον όλυμπο πολέμους να ανοίξουν άγριους, πολιτάραχους και γύρευαν να βάλουν την όσα πρώτα από τον όλυμπο, μετά στην όσα πάνω το πύλιο λέει το φιλοσούσουρο στον ουρανό να ανέβουν. Και αν πρόφτενε να δέσει νιώτη τους, θα το έχουν καταφέρει. Μα από του Δία και τη Οριόμελης λιτό το γιο χαθήκαν και οι δύο. Πριν κάτω από τα μελίγκια του το πρώτο χνούδι ανθίσει και πριν του σκεπαστούν τα μάγουλα με τα σγουρά τη νιώτη. Τη φέδρα αντίκρισα, την πρόκριδα, την όμορφη αριάδνη τη θηγατέρα του καγόγνωμου του Μίνωα, που απ' την Κρήτη την άρπαξε ο θυσία γυρεύοντα το λόφο να τη φέρει τη ιερή Αθήνα. Άδικα. τη στο νησί τη Δία τη σκότωσε η άρτιμη του Διόνυσου, τη μαρτυριά γρικώντα. Τη μέρα, την κλειμένη αντίκρισα, τη φοβερή ευφύλη, που το ακριβό τη στέριε πρόδοκε για ατίμητο το χρυσάφι. Μα όλο το πλήθο είναι αβόλευτο να πω να ονοματίσω, πόσων ηρών τρανών αντίκρισα, τι κόρες και τα τέρια. Πιο πριν η νύχτα η θεία θα διάβαινε. Να κοιμηθούμε ωστόσο είναι ώρα, για με του συντρόφου μου στο πλοίο για εδώ μαζί σα. Το μισεμό μου πάλι αθάνατη και εσεί θα το γνιαστείτε. Αυτά του έλεγε και άλλοι αμήλυτοι, βουβοί δεν βγάζαν άχνα, σαν μαγεμένοι από τα λόγια του, στον ισχυρό αντρονίτη. Και η αρίτη τότε, η χιονοβράχιονη, το λόγο πήρε και είπε: Αλήθεια, φέκε, πώ τα μάτια σα θωρούν τον άντρα τούτο στην ελικιά, στο δυόμα μέσα του στα ζυγιασμένα φρένα. Δικός μου ξένο, μα ο καθένα σα, σε όποια τιμή κρατιέται, να φύγει, μην αφήστε γρήγορα και στην ανάγκη που έχει, μην τα λοιπάστε τι είναι το βιός μεγάλο που μέσα στα σπίτια σας φυλάγεται με τον Θεόν τη χάρη. Ένα τρανός ριγάρχης γέροντας, ο Εχένιος, πήρε τότε και τους μιλούσε, ο γεροντότερος από τους φέακες όλους. Ό,τι είπε η μυαλωμένη γυρίγησα, δεν ήταν όξο από όσα και εμείς γυρεύουμε και θέλουμε. Γι' αυτό συγκλίνουμε όλοι, τις πράξεις όμως και τα λόγια μας τα ορίζει ο Αλκίνος τούτος. Και ο Αλκίνος τότε το αποκρίθηκε και αυτά τα λόγια του έτσι να ζω στους καραβόχαρους, εγώ τους φέα και πάντα, και να φεντεύω της Βασίλισσας ο λόγος θα τελέψει. Το έχει καημό να φύγει ο ξένος μας στον τόπο του. Μα κάνει μια μέρα υπομονή, να πρόφτενα τα ρόρα να του δώσω όλα που θέλω. Το ταξίδι του και αυτό θα το γνιαστούμε οι άντρες εδώ. Κι εγώ πιο από όλους σας τι εγώ τη χώρα ορίζω. Γυρνώντα τότε ο πολυμήχανο του μίλη ο Αλκίνο, η βασιλιά περίλαμπλε, μες το λαό ο πρώτο, και χρόνο να λέγατε να μένω εδώ και εδώρα, να μου χαρίζετε αξετήμητα, πριχού με προβοδίστε, όχι δεν θα έλεγα. Καλύτερα χίλιε φορέ αλήθεια να στρέψω πίσω στην πατρίδα μου, με πιο γεμάτα χέρια, τι με τιμή και αγάπη πιότερη θα με δεχόταν έτσι όλοι, όσοι κάποτε θα με έβλεφαν να φτάνω στην Ιθάκη. Και ο Αλκίνο τότε το αποκρίθηκε και αυτά τα λόγια του είπε που σε θεωρούμε δεν μας έδειξες να είσαι Οδυσσέα κανένας για κομπότης, για ψεύτης, σαν αυτούς που θρέφει η γη η μαύρη. Χιλιάδες άνθρωποι ως τα πέρατα του κόσμου σκορπισμένοι, που κλώθουν ψέματα πως τα έβγαλα να μην καταλαβαίνεις. Μα εσένα είναι όλο χάρη ο λόγο σου και ξάστερο ο νου σου. Και όσα και εσύ αργείτε, έσυραν. Αβάσταχτα τυράνια με τέχνη τώρα μα τα ιστόρισε. Σαν να σου τραγουδάρι. Μόνο έλα τώρα δώσει απόκριση και την αλήθεια πε μου. Απ' του ισότιου τάχα σύντροφου που βρέθηκαν μαζί σου στην τρία, και εκεί του βρήκε ο θάνατο. Αντάμωσε κανέναν. Μακριά είναι η νύχτα τούτη, ατέλειωτη. Καιρό δεν είναι ακόμα να κοιμηθούμε. Και άλλα ιστόρα μου. Πρωτάκουστα είναι αλήθεια. Ω την αυγή τη θεία θα κάθομαι εδώ να ακούω. Μονάχα και εσύ να το ήθελε τα πάθη σου να πει στο αρχοντικό μου. Γυρνώντα τότε, ο πολυμήχανο του μίλη Οδυσσέα. Αλκίνου η βασιλιά περίλαμπρε μέσα στο λαό σου. Ο πρώτο, οι αφιβολέ έχουν την ώρα του. Την ώρα του και ο ύπνο. Μα αν να μ' ακού ακόμα ρέγεσαι, τη χάρη σου δεν, δεν σου αρνιέμαι. Γιατί έχω και άλλα και χειρότερα να σου τορήσω τώρα. Συντρόφων συμφορέ που αργότερα χαθήκαν του πολέμου των τρώων μαθές τον άγριο τάραχο σαν είχαν πια ξεφύγει και από βουλή γυναίκας άνομοι στο γυρισμό χαθήκαν. Η Περσεφόνη αγνή ανέδιωξε πια τις ψυχές μακριά μου των γυναικών με μιας σκορπώντας τη ολούθε δόθε κήθε είδα τον ίσιο του αγαμέμνονα του γιου του ατρέα να φτάνει βαριά θλιμμένο τον τριγύριζαν και όσες ψυχές μαζί τους στο σπίτι του έγιστου χαλάστηκαν και το χαμό τους βρήκαν και εκείνο στη στιγμή με γνώρισε. Το μαύρο σύπια νέμα και κίνησε το θρήνο και έτρεχαν τα μάτια του ποτάμι και άπλωνε απάνω μου τα χέρια του, ποθώντας να μου αγγίξει του κάκου δεν μπορούσε. Η δύναμη τον είχε παρατήσει και η ανάκαρα που ανθούσε κάποτε στο λιγερό κορμί του και όπως τον είδα του συμπόνεσα, τα κλάματα με πήραν και κράζοντα τον ανεμάρπαστα του συντεχαίνουν λόγια. Η γέτο ατρέα τρανέα γαμέμνονα, ριγά, ριγάρχι τιμημένε, Ποια μοίρα τάχα κάτου σε έριξε φαρμακερού θανάτου, ο Ποσειδώνα μήπω άσκιοσε φρικτή να νεμοζάλι και μέσα στο πέλαο το άγριο σέπνιξε μαζί με τα άρμενά σου, για μήπω στη στεριά σε σκότωσαν αντίμαχοι στα ξένα την ώρα που άρπαζε τα βόδια του και τα αρνοκόποδά του, για ω κάτω να πατήσει πάλευε γυναίκε να κουρσέψει, είπα και αυτό γυρνώντα μίλησε και απολογιά μου δίνει. Γέτουλα έρτε αρχοντογέννητε πολύ τεχνοδυσσέα. Ο Ποσειδώνα δεν μου σήκωσε φρικτή ανεμοζάλι για να με εκνίξει στο άγριο πέλαγο μαζί με τα άρμενά μου, ουδέ και στη με σκότωσαν αντίμαχοι στα ξένα. Βρήκα το θάνατο από τον Αίγιστο και την καταραμένη γυναίκα μου. Τι αυτό με κάλεσε στο σπίτι του να φάμε και εκεί με σκότωσε, όπω φάζουνε το βόδι στο παχνί του. Τέτοιο φρικτό με βρήκε θάνατο και γύρα μου οι συντρόφοι ο ένας τον άλλον απάνω σε σφάζονταν, σαν χείρι ασπροδοντάτη, σε πλούσιο αρχόντου, πολυδύναμο, το σπίτι που είχε γάμο για μεγάλη ξεφάντωση, για και έστησαν όλοι μαζί τραπέζι. Συχνά θα αντίκρισε σε πόλεμο πολλούς, νεκρού νεκρούς να πέφτουν, δυο-δυο καθώς χτυπιούνται ξέχωρα, για στη σφαγή στον όχλο, μα εκείναν τα θορούσες πιότερο θα σπάραζε η καρδιά μου. Πεσμένοι εμεί και γύρα ολόγεμα τραπέζα και κροντήρα στο αρχονταρίκι, και το πάτωμα να χνίζει από το αίμα. Μα η πιο σπα... σπαραχτική που, αγρίκησα... που αγρίκησα φωνή ήταν της Κασάνδρας, του πρία μου σκότωνε από πάνω μου την κόρη κλητεμνίστρα, η δολερή, κι εγώ πεθαίνοντας με το σπαθί στο στήθος τη γη χτυπούσα με τα χέρια μου, και η σκύλα εκεί με άφηκε, κι ουδές τον κάτω κόσμος διάβαινα το βάσταξε η καρδιά της να μου σφαλίσει με τα χέρια της τα μάτια και το στόμα πιο ανήμερο και πιο ξετσίποτο δεν βρίσκεται στον κόσμο τη γυναίκα που στα φρένα της δουλειές συγκλώθη τέτοιες, καθώς εκείνη που μελέτησε μια τέτοια ανήλαιη πράξη να δώσει θάνατο στον άντρα της. Κι εγώ που στοχαζόμουν πως θα γυρίσω καλοπρόσδεκτος από παιδιά και δούλο στο σπίτι μου, μα εκείνη κλώθοντας κακό στο νου μονάχα, ντροπή και απάνω της εσόριασε και στις γυναίκες όλες για πάντα εδώ και μπρος, καλόπραγες κι α είναι τους. Είπε κι εγώ γυρνώντα μίλησα και απολογιά του δίνω. Ο Χούμου από ξαρχή το χτρέφτηκε βαριά το ατρέατο γένο, ο Δία ο Μακροβίγλη, και έβαλε μπροστά γυναικείες γυναίκ, τέχνες. γυναικείε τέχνε. Πόσοι από εμά δεν αφανίστηκαν για χάρη τη Ελένη, και σένα, αλλά άργα σούπλε και τα βρόχια κλητεμνίστρα. Είπα και αυτό γυρνώντα, μίλησε και απολογιά μου δίνει. Γι' αυτό και εσύ με τη γυναίκα σου πολύ καλό μην είσαι. Τα πάντα μην τη ταμπιστεύεσαι που κρύβει το μυαλό σου. Λίγα να ξέρει: Τα αποδέλυπα κρυφά από κίνη κράτα. Μα εσύ ο από τη γυναίκα σου το θάνατο δεν θα βρει. Έχει μυαλό περίσχειο η φρόνημη του Ικάριου θηγατέρα, η Πινελόπη, και στα φρένα τη πληθαίνει η δίκια κρίση. κρίση. Νιόνυφη ακόμα την αφήκαμε, σαν φεύγαμε από κοίθε για να τραβήξουμε στον πόλεμο. Και είχε παιδί στο στήθο μωρό, που στον αντρών τη σύναξη θα κάθεται πια τώρα καλότυχο. Μια μέρα ο κύριο του θα τον εδεί γυρνώντα και εκείνο πάλι τον πατέρα του θα αγκαλιαστεί, ω ταιριάζει. Εμένα μονάχα η γυναίκα μου, μηδέ το γιο μου μάφηκε θωρώντα να χορτάσω, πρόλαβε να με σκοτώσει αμέσω. Κάτι άλλο τώρα εγώ θα σου έλεγα και εσύ στο νου σου βάλτο. Γυρνώντα την πατρίδα, κοίταξε κρυφά το πλοίο να ράξει. Κανεί να μη σε δει. Τι εχάθηκε πια η πίστα τη Μόνο έλα τώρα, δώσ' μου απόκριση και την αλήθεια πε μου. Ακόμα ο γιο μου αν κάπου ακούγεται πως ζει, μπορεί στο κάστρο του ερχομενού, μπορεί να βρίσκεται στην Αμμουδάτη Πύλο, για και στη Σπάρτη, την πλατήχωρη του Μενελάου το σπίτι, τι ακόμα πά τη γη δεν πέθανε ο ερχοντικό ορέστη. Είπε κι εγώ γερνώντα, μίλησε και απολογιά του δίνω. Η Ε Ατρέα, γιατί για πράγματα ρωτά που δεν κατέχω αν ζει για αν πέθανε. Δεν μου έρχεται να λέω του, του ανέμου λόγια. Τέτοιε κουβέντε συναλλάζαμε λυπητερέ οι δυο μας, βαριά θλιμμένοι, και τα μάτια μα πλημμύριζαν στο κλάμα, και ήρθε η ψυχή και μα αντάμωσε του ξακουστού Αχυλαία, και ήταν μαζί οι ψυχέ του Πάτρουκλου και του άψυχου Αντιλόχου, και του Έαντα, που όλου και στο ανάρι μανικούσε και στο δυόμα του Δαναού, εξών τον άψεγο γιο του Πηλαία Μονάχα, και ω η ψυχή του Γοργοπόδωρου με γνώρισε μέσα σε κλάρματα σε κλάματα ανεμάρπαστα μου συντεχαίνει λόγια. Για του λαέρτη αρχοντογέννητε, πολύ τεχνοδυσία απόκοτε. Σαν τι τρανότερο θα στοχαστεί ακόμα. Αλήθεια, πώ το αποδυνάστηκε να κατέβει στον άδη, όπου οι νεκροί διανέβουν άπραγοι των πεθαμένων οι ίσκοι. Είπε κι εγώ γυρνώντα μίλησα και από λογιά του δίνω. Για του πειλέα, που, ολιο... που ο, πιο λιοντόκαρδο του αχιού λογιώσουν, ήταν ανάγκη εδώ που με έφερε να πάρω την ορμήνια του τηρεσία. Στην κακοτράχιαλη το πώ θα φτάσω, ηθάκι. Τη χώρα ακόμα την αργήτησα δεν δε ζήγωσα. Τη γη μου δεν πάτησα, Τη ράνια τέλειο με δέρνουν. Μα από σένα, άλλος αλήθεια πιο καλό μήτε έγινε αχυλαία. Μήτε θα γίνει. Σε δοξάζαμε σαν του θεούς οι αργίτε. Όσο που ζούσες. Τώρα ξέχωρα μέσα στου νεκρούς ορίζεις, εδώ που βρίσκεσαι. Μη θλίβεσαι λοιπόν για το χαμό σου. Είπα και, αυτό γυρνώντα αυτός γυρνώντας μίλησε και αυτά μου απολογήθη. Άστα Οδυσσέα τρανέ και ο θάνατος δεν παίρνει παρηγόρια. Κάλλιος της γης να ξαναδούλευα ξο... ρογιασμένο σε αφέντη που χασε τον κλήρο του και είναι το βιός του λίγο, παρά εδώ τον άψυχων νεκρόν ορίγας να με. Για τον ιό μου τον περίλαμπρο, για πες μου τώρα κάτι. Ήρθε και αυτός να ανοίξει πόλεμο στους πρώτους πρώτους μέσα, για και όχι. Ακόμα για τον άψυχο «Πιλέα, τι ξέρει, πε μου. Και τώρα τιμημένο βρίσκεται στου πλήθειου μυρμηδώνε, για πια δεν το ψηφούν ολόγυρα στη Φθία και στην Ελλάδα που είχε γεράσει και του κόπηκαν τα χέρια και τα πόδια. Τι εγώ πια δεν του παραστέκουμε, δε ζω στο φω του ήλιου, και να είμαι ω τότε στην απλόχωρη την τρία που πολεμούσα και σκότων Αντριανού στο θάνατο να διώξω του Αργίτε. Τέτοιο και μια στιγμή να γύριζα στο πατρικό παλάτι, κάποιοι θα τρόμαζαν τη λύσα μου, τα ανίκητα μου χέρια όσοι ζητούν το βασιλίκι του με βιάς να του στερήσουν. Είπε κι εγώ γερνώντα μίλησα και απολογιά του δίνω. Τίποτα αλήθεια για τον άψιο κοπηλέα δεν έχω ακούσει. Μονάχα για τον νεοπτόλεμο, τον ακριβό το γιο σου. Την πάσα αλήθεια ως μου το γύρεψε, θα μολογήσω τώρα. Ατό μου πια στο καλοζίγιαστο, το βαθουλό καράβι στου αχιού του λιονταρόψυχο τον έφερα από τη σκύρο. Και κάθε που βουλέ κινούσαμε στι τρία στο κάστρο γύρα, πρώτο μιλώντα πάντα θα τον λόγο. Μονάχα από τον Ισόθεο έστωρα νικιόταν και από μένα. Μα χτυπιόμαστε συνάρματοι στον τρόν τον κάμπο κάτω, με στο σωρό ποτέ δεν έμενε και στο στρατό τον πλήθιο. Μόν μπρο τραβούσε και δεν άφηνε κανεί να τον περάσει. Και ήταν περίσχε αυτή που σκότωσε στην άγρια μάχη μέσα. Όλο το πλήθο είναι αβόλευτο να πω, να νοματίσω που έχει σκοτώσει παραστέκοντα του δαναού ο γιο σου. Τι ήταν εκείνο που από το χάλκινο κοντάρι του με στοριάστη ο γιος του Τίλεφου, ο Λιοντόκαρδος Ευρύλιπος. Και πλήθος κοιτιώτες γύρω του σκοτώνονταν. Για τα γυναικεία δώρα. Πιο όμορφο εξών το θείο το μέμνονα δεν έχω δει από εκείνον. Κι όντας στο άλογο χωνόμασταν. Πού είχε ο υπιός καρώσει. Οι πιο ντριωμένοι αργίτες και όριζα τα πάντα εγώ. Το στέριο πότε να ανοίξω τον κρυψώνα μα και πότε να τον κλείσω. Τον αχαιών οι επίλυποι άρχοντε και πρωτοκεφαλάδε, τα δάκρυά του φουγγίζαν και έτρεμαν του καθενό γόνα. Το γιο σου μονάχα τα μάτια μου δεν είδα να χλωμιάζει καθόλου. Στο πανόριο πρόσωπο και από τα μάγουλά του τα δάκρυα να σφουγγάει. Μόνο γύρευε με χίλια παρακάλια να βγει από το άλογο και ακράγγιζε τη χούφτα του, σπαθιού του και το χαλκόβουρο κοντάρι του. Κακά σου τρώε λογιώντα. Μα στο καστρί του πρία μου πήραμε το απόγκρεμο. Κινούσε μαζί το μερτικό του παίρνοντα και πλούσιο αρχοντομύρι. Ήγιος και Δε βρέθηκε μακριά να τον κρούσει για από κοντά με τα χαλκάρματα κανένας. Σε πολέμους ως γίνεται συχνά και αδιάλεχτα ξανάβει το Άρη Λίσα. Έτσι μιλώσα του Γοργόποδου τότε το ψυχή Αχιλέα, με δρασκελιάς μεγάλες κίνησε στο ασφοδελό λιβάδι χαρούμενη να φεύγει, ως άκουσε για την αντριά του γιού του. Τον άλλον των νεκρών που εχάθηκαν στέκουνταν πεκραμένες μπροστά μου οι ψυχές και για τις έγνες της η καθεμιά ρωτούσε και μοναχά του έα τα απόμερα του γιου του Τελαμόνα στεκόταν, από αυτά χωλιάζοντα μαζί μου για την νίκη, που είχαν νικήσει στα καράβια μα την κρίση που είχε ορίσει. Η θέτη σεβαστή για τα άρματα του γιου τη, τίνο να είναι, και ήταν τον τρόν η γη που εδίκασαν μαζί με την παλάδα. Αχ να γινόταν να μην κέρδιζα τέτοιο βραβείο ποτέ μου. Τι η γης από αφορμή του σκέπασε τρανό αντριωμένο τότε, τον Έαντα, πρώτος που ξεχώριζε σε αντριά και κάλια από όλους τους δαναούς, εξών τον άψεγο γιο του Πηλέα Μονάχα. Γυρνώντας τότε με γλυκόλογα του μίλησα και του είπα «Έαντα, για αντριωμένε του άψεγου του Τελαμώνα, αλήθεια μαζί μου το θυμό για τα άρματα δεν ξέχασες ακόμα, ανάθεμάτα και που πέθανες». Τα έβαλαν για κακό μα η Τι αλήθεια χάσαμε τον πύργο μα και οι αργίτε νεκρών αλάγιαστα σε κλέγαμε, καθώ και του πελέα το γιο, τον Αχιλέα θρυνήσαμε. Δε φταίει κανένα άλλο μονάχα ο Δία, τον κατα... Κονταρόμα... κονταρόχαρον, τον δαναόν το ασκέρι που τόσο χτρέφτη και θανάτουσε και σένα. Αχ, έλα τώρα, Ρίγα, τρανέ, και εσύ τα λόγια μου να ακούσει, τη φωνή μου την πέρφανη καρδιά δαμάζοντα και τον τρανό θυμό σου. Είπα μα αυτός δεν αποκρίθηκε μια λέξη καν μονάχα με τις ψυχές των άλλων κίνησε νεκρών για το σκοτάδι μα θα μιλούσε και που χόλιαζε για εγώ θα του μιλούσα αν την καρδιά βαθιά στα στήθη μου δεν έπιανε η λαχτάρα και άλλων νεκρών ψυχές που εχάθηκαν τα μάτια μου να ειδούνε είδα το μήνο τον περίλαμπρο του δία το γιο στο χέρι να έχει χρυσό ραβδί, να κάθεται και του νεκρού να κρίνει. Και εκείνοι ολόρθοι για καθούμενοι το δίκαιο του ζητούσαν από το Ρίγα, στο πλατή πόρτο παλάτι του άδει μέσα. Ακόμα τον ωραίο να αντίκρισα το γίγαντα, να στρώνει μπροστά τα αγρίμια κυνηγώντα τα στο ασφοδελό λιβάδι, όσα είχε στη γη σε απάτη τα βουνά σκοτώσει ατό του, χαλκό κρατώντα πάντα ασύντριφο στα χέρια απε... απελατίκι. Το γιο τη γη τη πολυδόξα τη, τον Τιτιό, είδα ακόμα στρέμματα εννιά να πιάνει να βρίσκονταν στο χώμα ξαπλωμένος. Δεξό, Ζέρβα, δύο α, αγιούπες έστεκαν και τούτρωγαν το σκότι μέσα απ' τη σκέπη και ουδές άλεβε τα χέρια του να του διώξει τι ως διάβαινε η λιτό, η συγκόρμησα του Δία τον Πανοπέα για τους Δελφούς τραβώντας. Πάνω της χέρι είχε απλώσει εκείνος. Ακόμα αντίκρισα τον Τάνταλο, βαριά να τυρανιέται σε λίμνη μέσα ορθώ, που τούφθανε στα γένια. Διψασμένος τον έβλεπε να απχή που γύρευε νερό. Μα δεν μπορούσε. Τι κάθε που σκυβεν ο να πιει λαχταρισμένος, τραβόταν το νερό και χάνονταν. Και του βυθεί μπροστά του από βουλή Θεού, κατάξερη τη μαύρη γη σε θόρια. Και ήταν και δέντρα αψιλοφούντοτα, που εγέρναν τον καρπό του απάνω του. Αχλαδιέ, χρυσόκαρπε, μιλιέ, ρογδιέ θορούσες, Θορούσε και σικέ μελόγλικε, και ελιέ γεμάτε. Μα κάθε που άπλωναν, άπλωνε ο γέροντας τα χέρια να τα πιάσει, ξεσήκωνε τους κλώνους ο άνεμος ως τα ισιωμένα νέφη. Ακόμα αντίκριζα το σύσυφο, βαριά να τυραννιέται. Γιγάντιος με τα χέρια πάλευε να ανακρατήσει βράχο. Γερά αναστηλωμένος δούλευε με χέρια και με πόδια και στο βουνό το βράχο ανέβαζε. Μα την κορφή του ως ήταν να ξεπεράσει πια το βάρος του τον ξετραβούσε πίσω. Και πάλι ο βράχος, ο ξεδιάντροπος, κατρακυλούσε ως κάτω. Και αυτός αψαγωνιόταν και έσβρχνε και, ο... Και από όλο το κορμί το ο Ιδρότας έτρεχε και τύλιγε την κεφαλή του η σκόνη. Μπροστά μου και ο Ιρακλής σε πρόβαλε. Τον ίσιο του είδα μόνο. Τι ατός του ζει με τους αθάνατους θεούς και ξεφαντώνει. Η γυναίκα του Ήβη η, λιγδα, η λιγνα... στράγαλη που η χρυσό σάνταλη ήρα στο δία τρισμέγαλο εγέννησε. Μα εδώ στον κάτω κόσμο νεκρόζαν οι νεκροί τρογύρα του σαν τα πουλιά που φεύγουν σκεασμένα δόθε κήθε και, και έστεγε σαν μαύρη νύχτα εκείνος. Γυμνό κρατώντα το δοξάρι του στην κόρδα της Αγίτα με άγρες ματιές τρογύρα ως να θέλε κάθε στιγμή να ρίξει. Και του σπαθιού γύρω από τα στήθη του κρεμόταν ο λουρίσκος, χρυσό και όλο φοβέρα, απάνω του πλουμίδια, να σταστίζεις, Αρκούδε, θόριας και αγριγόρουνα και σπιθωμάτε λιόντε και σκοτωμού, και αντροπαλέματα και φόνου και πολέμου. Τέτοιο λουρίκι με την τέχνη του που είχε ο τεχνίτη φτιάξει, ποτέ ποτέ, ποτέ να μη δοκίμαζε παρόμοιο να πλουμίσει. Και εκείνο στη στιγμή με γνώρισε, θωρώντας με μπροστά του, και μέσα στα κλάματα ανεμάρπαστα μου συντεχαίνει λόγια. Γέτουλα έρτε, αρχοντογέννητε, πολύ τεχνοδησία, ίδια και εσύ τραβά βαριόμερε τη τρισάθλια μοίρα βλέπω σαν που κι εγώ τραβούσα διάκοπα κάτω από το φως του ήλιου. Του κρόνου ο γιος ο ο πατέρας μου μα πέρασα τυράνια αρρύφνητα. Σε αφέντη δούλεψα πολύ αχαμνότερό μου που μόχτους φοβερούς αβάσταχτους με πρόσταση να κάνω. Με είχε και εδώ σταλμένο κάποτε το σκύλο να του φέρω. Τι μόχτους πιο βαρύς λογάριαζε δεν γίνεται από τούτον. Ωστόσο εγώ του τον ανέβασα. Τον έβγαλα από τον άδη. Τι ήταν ο ερμή που μου παρέστηκε και η κόρη. Σαν είπε τούτα πίσω εκκίνησης τον Άδη να διαγείρει, Μα εγώ εκεί πέρα αμετασάλευτος καθόμουν. Μήπως έρθει από τους τρανούς ηρώους που εχάθηκαν παλιά κανείς ακόμα. Να δω και τους παλιούς ως ήθελα μπορούσαν τον Πυρίθο και το θυσέα τους πολυξάκους τους υγιούς των αθανάτων. Αν ξάφνου δεν μονοσυνάζονταν νεκροί χιλιάδες γύρα με άγριο ναχό που εμένα ολόχλωμη περέχησε τρομάρα. Μπα και από τον Άδη κάτω του ηρήγισσα, μου στείλει περσεφώνη, το άγριο παράλαμα, το ανήμερο κεφάλι τη γοργόνα. Τρέχω στο πλοίο και μόλις έφταζα, προστάζω τους συντρόφου, μόλις ανέβουν στο πλεούμενο, να λύσουν τις πριμάτσες. Μπήκαν και εκείνοι δίχως άρκητα και στα ζυγά καθίσαν. Σμπροχμένο από τα κουπιά μα το άρμενο, μετά από γέρι καλοδεχούμενο, κατέβαινε το ωκεανού το ρέμα.